Η κυταρίτιδα είναι ένα αισθητικό πρόβλημα που δημιουργείται από τις μεταβολές στους συνδετικούς ιστούς του σώματος. Αυτό επιτρέπει την εναπόθεση υγρών και λίπους, που σχηματίζουν μικρούς όζους, πρατούς στην επιδερμίδα. Στο άρθρο μας, σας βοηθάμε να πείτε αντίο στη κυταρίτιδα με 5 εκπληκτικές φυσικές θεραπείες. Το πρόβλημα της κυταρίτιδας επηρεάζει την πλειονότητα των γυναικών, ειδικά μετεφηβικά. Συνήθως εμφανίζεται στις περιοχές γύρω από τους γλουτούς και στα πόδια. Σε μικρότερη έκταση μπορεί να την συναντήσουμε στο στομάχι και στο εσωτερικό των μπράτσων. Η κύρια αιτία εμφάνισης της κυταρίτιδας είναι το υπερβολικό σωματικό βάρος, αλλά μπορεί να εμφανιστεί στους περισσότερους από εμάς, εξαιτίας ορμονικών αλλαγών, ανεπαρκούς λεμφικής απορροής, συσσόρευσης τοξινών και υγρών. Αν και η κυταρίτιδα δεν θεωρείται απειλητική για την ανθρώπινη ζωή, η εμφάνισή της επηρεάζει την αυτοεκτίμησή μας και το πόσο άνετα νιώθουμε φορώντας ορισμένα ρούχα. Για το λόγο αυτό, ταυτόχρονα με τη βελτίωση των καθημερινών συνηθιών, αρκετοί είναι αυτοί που προσφεύγουν σε συμπληρωματικές λύσεις για να εξαλείψουν την κυταρίτιδα. Ευτυχώς, οι φυσικοί τρόποι αντιμετώπισης είναι διάφοροι και, με μέτριο κόστος, μπορούν να βοηθήσουν πριν το πρόβλημα γίνει περισσότερο ορατό. Εκμεταλλευόμαστε, λοιπόν, την ευκαιρία για να μοιραστούμε μαζί σας, αναλυτικά, 5 εκπληκτικές φυσικές θεραπείες, που δεν πρέπει να διστάσετε να δοκιμάσετε στο σπίτι. 1 κατακιάθι καφέ και έλαιο τριαντάφυλλο. Ο συνδυασμός κατακιάθι του καφέ μαζί με έλαιο τριαντάφυλλο, δημιουργεί ένα φυσικό απολεπιστικό με αντικυταριτιδικές ιδιότητες. Ιδανικό προϊόν και για τη βελτίωση της όψης της επιδερμίδας. Τα συστατικά του καφέ και του ελαίου τονώνουν την κυκλοφορία του αίματος στις επίμαχες περιοχές. Η τόνωση και βελτίωση της κυκλοφορίας είναι το κλειδί για την εξάλειψη των υγρών και των συσσωρευμένων τοξινών. Υλικά: 3 κουταλιές της σούπας κατακιάθι καφέ, 36 γραμμάρια. 3 κουταλιές της σούπας έλαιο τριαντάφυλλο, 45 γραμμάρια. Παρασκευή: βάλτε τα υλικά σε ένα δοχείο και αναμίξτε μέχρι να παρασκευαστεί μια πάστα. Εφαρμογή: τρίψτε το μείγμα στα σημεία που εμφανίζεται κυταρίτιδα, κάνοντας μασάζ για 3 έως 5 λεπτά. Αφήστε το να σταθεί για 15 λεπτά και στη συνέχεια, ξεπλύνετε. Επαναλάβετε 2 με 3 φορές την εβδομάδα. 2 τσάι από πολυκόμπι ή πουρίδα των αγρών. Το να πίνετε συχνά τσάι από πολυκόμπι, είναι μια συνήθεια που μπορεί να γίνει σύμμαχός σας κατά της κυταρίτιδας, μειώνοντας την αισθητά. Το φυσικό αυτό αφέψιμα, με τις λιγοστές θερμίδες, ενισχύει την εξάλειξη του πλεονάζοντος υγρού στο σώμα και τονώνει την κυκλοφορία του αίματος. Υλικά: 1 φλιτζάνι νερό, 250 ml, 1 κουταλάκι του γλυκού πολυκόμπι, 5 γραμμάρια. Παρασκευή: βράστε το νερό και προσθέστε το πολυκόμπι. Αφήστε το να σταθεί για 20 λεπτά, σουρώστε και πιείτε το. Πώς το πίνετε? 2 με 3 φλιτζάνια την ημέρα, τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. 3 λοσιόν δεντρολίβανο. Οι αντιφλεγμονώδεις και τονωτικές ιδιότητες που βρίσκουμε στο δεντρολίβανο, αποτελούν χρήσιμο συμπλήρωμα μείωσης των κυταριτιδικών όζων, θρομβιλίπους. Αν και η θεραπεία δεν μπορεί να εγγυηθεί οριστική εξάλειψη, η συχνή χρήση της λοσιόν θα βελτιώσει την κυκλοφορία του αίματος και θα περιορίσει τα γνωστά βαθουλώματα. Υλικά: 2 φλιτζάνια νερό, 500 ml, 4 κουταλιές της σούπας φρέσκο δεντρολίβανο, 40 γραμμάρια. Παρασκευή: ζεσταίνετε το νερό και μόλις αρχίσει να βράζει, προσθέστε το φρέσκο δεντρολίβανο.
Περιμένετε να σταθεί 20 με 30 λεπτά. Όταν συμπυκνωθεί, βάλτε το σε ένα μπουκάλι ψεκασμού και χρησιμοποιήστε το. Εφαρμογή: ψεκιάστε τη λοσιόν επάνω στα σημεία που εμφανίζεται κυταρίτιδα και αφήστε να απορροφηθεί χωρίς να ξεπλύνετε. Κάντε μασάζ για 5 λεπτά και επαναλάβετε κάθε 2 ημέρες. 4. Ελαιόλαδο και έλαιο αγριοκυπάρισο. Το μασάζ με τα έλαια αυτά βοηθά στην τόνωση της κυκλοφορίας του αίματος τοπικά, βοηθώντας τη μείωση της κυταρίτιδας σε ορατά σημεία όπως η γλουτή και η κοιλιά. Τα λάδια αυτά απορροφώνται εύκολα από την επιδερμίδα και, όταν πλέον έχουν απορροφηθεί, περιορίζουν τη χαλάρωση και τους κυταριτιδικούς όζους που σχηματίζονται στην επιφάνεια του δέρματος εξαιτίας της κυταρίτιδας. Υλικά: 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 48 γραμμάρια. 2 κουταλιές της σούπας έλαιο αγριοκυπάρισο, 30 γραμμάρια. Παρασκευή: αναμίξτε τα έλαια σε ένα πυρήμαχο σκεύος και ζεστάνετε. Μόλις το μείγμα φτάσει σε ανεκτή θερμοκρασία, απλώστε το επάνω στο δέρμα. Εφαρμογή: τρίψτε στα σημεία που εμφανίζεται κυταρίτιδα και κάντε μασάζ, μέχρι να απορροφηθεί καλά. Επαναλάβετε κάθε βράδυ, για να έχετε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. 5. Παπάγια και χοντρή ζάχαρη. Άλλο ένα φυσικό απολεπιστικό προϊόν που βοηθά στη μείωση της κυταρίτιδας, προκύπτει από το συνδυασμό πούλπας παπάγια με χοντρή ζάχαρη. Το μείγμα αυτό απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα από την επιφάνεια του δέρματος και, σαν να μην έφτανε αυτό, διεγείρει την παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης. Υλικά: 3 φέτες παπάγια, 2 κουταλιές της σούπας χοντρή ζάχαρη, 24 γραμμάρια. Παρασκευή: αλέστε τις φέτες παπάγια και αναμίξτε τες με τη χοντρή ζάχαρη. Βεβαιωθείτε ότι έχετε μια πάστα με κόκκους. Εφαρμογή: τρίψτε με το απολεπιστικό μείγμα τα σημεία που εμφανίζεται κυταρίτιδα και κάντε μασάζ για 5 λεπτά. Ξεπλύνετε με κρύο νερό και επαναλάβετε τη θεραπεία, τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Προσπαθείτε να απαλλαγείτε από την κυταρίτιδα, επιλέξτε όποια θεραπεία, από τις παραπάνω, εσείς θέλετε και συνδυάστε τη με υγιεινή διατροφή, άσκηση και καθημερινή κατανάλωση νερού. Όλα, σε συνεργασία μεταξύ τους, θα σας βοηθήσουν στη σημαντική μείωση της κυταρίτιδας, σε χρόνο 0.